Βρισκόμαστε σε υψόμετρο 430 μέτρων και στον οικισμό Άγιος Ιωάννης. Ο οικισμός πήρε το όνομά του από τον ομώνυμο ναό του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου, που χρονολογείται από τον 12ο αιώνα και είναι ο παλαιότερος ναός της περιοχής. Εδώ συναντούμε ένα ακόμα παραδοσιακό οικισμό υψηλής πολιτιστικής αξίας. Αρχοντικά, βενετσιάνικα μέγαρα, στενά σοκάκια, εικόνες λες μιας άλλης εποχής, που ναι, έφτασαν στις μέρες μας ως ζωντανές μαρτυρίες της ιστορικότητας του τόπου.